Βασίλης πέρα βίντεο. Μπράβο, μπράβο. Λοιπόν, για κάνε παρακαλώ μία αναφορά του πублικού μας. Αυτή τη στιγμή, για ξέρετε. Γιατί μπορεί κάποιος κύριε, τι το μόνο μέσα. Είστε, ένα μικρό που. Να παίρνω από το δικό σου το τηλέφωνο, δεν με θα με κουράβω εγώ και το δικό μου. Λοιπόν... Κοίτα, κοιμά, μαλάκα. Να το, ήρθε! Μάλακα! Τι κουμπάστε, βοήθεια! Δεν τι τραβάτε, για να βγάλουμε με το κάβατο. Αυτό ήταν ωραίο. Δεν έχουμε πάει θάλασσα σήμερα. Δεν έχουμε πάει αποχωρευτικό. Εκεί μπροστά με απαντές, Βασίλη, και στη σπιτάκι, με την μπλε πόρτα. Εκεί πέρα στις σήμερα. Έρχεται, κάτι πάω εγώ. Α, όχι, μικρό. Άνοιξε. Ισχύα. Ναι. Κάτι τα βάζει κάτι καλό σε γιάκι. Κάτι λέω πιο πέρα και θα κατεβαίνει. Α, θα τα πάω στις πίνακες. Βλέπω ότι τις δουλεύω, αλλά εγώ δεν μπορούμε πλέον να δουλέψω. Έχω πλημμυρίσει τα πάντα. Κάτω! Μπλακ! Μας ήρθε! Πολύ ωραία, έλα. Το κλείσουμε τώρα γιατί τώρα θα έρθουν οι γκόμενες και έχουν ζουν οι γυναίκες, καταλάβες. Εντάξει. Να κλείνουμε γιατί έρθουν οι γκόμενες τώρα. Κοίτα τι έρχεται. Αυτό πρέπει να είναι πάρα πολύ. Και ματάρες, Μαλάκα στο θηρίο. Αυτό θα με χαμόνι μας. Αυτό θα μπουν μέσα τώρα. Και μου δεν είναι. Δεν είναι. Ήταν η μπούμπουλα από κάτω πολύ και δεν μπορούμε να μην για πάνω. Κοίτα το λάσκο κάτω στον πόλο ρε.
Κάτω έχεις παλιαγορού. Ναι, με. Το καβαλάει, κάνει. Κοίτα, ρε, κοίτα και κυματάρες. Το σύστημα. Τη ρόδα εκείνο που έχει πάει πάνω από το παραπάνω. Μαχιάρες. Buonata.